Αποκλεισμός της Χαμάς. Το τέλος του πολιτικού ρίσκου. Το 15ο σημείο της πρότασης θέτει έναν πολιτικό όρο, η Χαμάς και άλλες ενόπλες παρατάξεις που συμφωνούν με τους όρους της ειρήνης δεν θα έχουν κανένα ρόλο στη διακυβέρνηση της Γάζας. Αυτό το σημείο είναι λογική συνέπεια. Η Χαμάς ως πολιτική και ένοπλη οντότητα πρέπει να απομακρυνθεί πλήρως από κάθε εξουσία, διοίκηση ή ελέγχου της Λωρίδας. Η διακυβέρνηση θα περάσει αποκλειστικά στην προσωρινή τεχνοκρατική επιτροπή υπό την εποπτεία του Συμβουλίου Ειρήνης. Δεν θα επιστρέψει σε ένα κύκλο εξτρεμισμού και ότι η ανασυγκρότηση θα γίνει χωρίς εκτροπή πόρων σε τρομοκρατικές δραστηριότητες. Καταστροφή υποδομών τρομοκρατίας, εγγύηση της ασφάλειας. Το 16ο σημείο της πρότασης αφορά το φυσικό τέλος της τρομοκρατικής απειλής. Όλες οι στρατιωτικές, τρομοκρατικές και επιθετικές υποδομές εντός της Γάζας θα καταστραφούν. Αυτό συμπεριλαμβάνει συγκεκριμένα τα εκτεταμένα δίκτυα σειράγκων, τα περίφημα μετρό της Γάζας, τις εγκαταστάσεις παραγωγής όπλων και κάθε άλλη υποδομή που χρησιμοποιείται για επιθετικούς σκοπούς. Το κρίσιμο στοιχείο εδώ δεν είναι μόνο η καταστροφή, αλλά η ρητή δέσμευση ότι αυτές οι υποδομές δεν θα ξαναχτιστούν. Αυτή η απέτηση είναι ουσιαστική εγγύηση της ασφάλειας για το Ισραήλ. Διασφαλίζει ότι η Γάζα δεν θα μπορέσει να ανακτήσει τις στρατιωτικές δυνατότητες και ότι η επόμενη μέρα θα είναι πραγματικά αποστατικοποιημένη. Η επίβλεψη αυτής της διαδικασίας θα αποτελέσει κομβικό καθήκον του Συμβουλίου Ειρήνης. Για να στηρίξετε την εκπομπή μας και να μην χάνετε καμία ανάλυση, πατήστε like στο επεισόδιο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και το πιο σημαντικό, πατήστε το κουμπί των ειδοποιήσεων ώστε να ενημερώνεστε αμέσως μόλις ανέβει το νέο περιεχόμενο. Τέλος, αφήστε το σχόλιο σας. Θα θέλουμε πολύ να ακούσουμε τη δική σας γνώμη και τη δική σας οπτική πάνω στο θέμα που συζητήσαμε. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Μείνετε ενημερωμένοι και τα λέμε ξανά την επόμενη φορά.